Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εδώ μιλάμε για ένα τεράστιο φιάσκο. Ένα φιάσκο που δεν τιμά κανέναν. Ούτε τη Βουλή, αλλά ούτε τη δημοκρατία μας. Οι πολίτες δεν είναι ηλίθιοι. Οι πολίτες γνωρίζουν πολύ καλά ότι οι πραγματικοί υπεύθυνοι δεν είναι απλά αυτοί οι 13 βουλευτές που σήμερα θα παραπεμφθούν. Οι πραγματικοί υπεύθυνοι κάθονταν και κάθονται σε υπουργικά γραφεία και σε γραφεία του Μαξίμου, προστατευόμενοι του Πρωθυπουργού, αλλά και προστατεύοντας τον Πρωθυπουργό. Η ιστορία αυτή μου θυμίζει έντονα και την πρώτη αντίδραση μετά το έγκλημα των Τεμπών. Τότε που σύσσωμο το κυβερνητικό στρατόπεδο έλεγε «Ο Σταθμάρχης έφταιγε». Έτσι και σήμερα καλείστε να πείτε όχι, οι 13 βουλευτές έφταιγαν. Πάντα ο μικρός, πάντα ο κάτω, πάντα ο αναλώσιμος. Ποτέ ο ισχυρός, ποτέ αυτός που δίνει τις εντολές. Κύριοι της κυβέρνησης, η ιστορία δεν γράφεται με στάχτη στα μάτια και με επικοινωνιακά τρίκ. Η δικαιοσύνη δεν πρέπει να σταματάει στην πόρτα του Μαξίμου. Και απευθυνόμενος στον Πρωθυπουργό, μιας και ετοιμάζει και συνταγματική αναθεώρηση, αυτός που διέλυσε σε πολλά νομοσχέδια το Σύνταγμα, θα πρότεινα αντί να αντικαταστήσετε το άρθρο 86, αντί να το αφαιρέσετε, να το αντικαταστήσετε με ευθύνη Πρωθυπουργού. Γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος να γλιτώσετε από αυτά που έρχονται. Όλοι είπατε ότι θέλετε να φύγει η σκιά, ζητήσατε την άρση της ασυλίας για να φύγει η σκιά από πάνω σας, για να καθαρίσει το όνομά σας. Όταν ψηφίζατε κατά της άρσης ασυλίας των Υπουργών, θέλατε να τους τιμωρήσετε, θέλατε να τους αφήσετε στη σκιά? Ήταν διαφορετικό τότε? Ή φοβόσασταν ότι θα ανοίξουν στόματα τα οποία θα φτάσουν στο Μαξίμου όπως εκβίασαν οι υπουργοί εδώ? Είναι μεγάλη ντροπή να θεωρείτε και τον κόσμο αλλά και εμάς εδώ έξω χαζούς. Λυπάμαι. Αφήστε τη χώρα, ρίξτε την κυβέρνηση να σωθεί η αξιοπρέπεια και του Κοινοβουλίου. Ευχαριστώ πολύ.